Γεια σας, είμαι ο Πέτρος Αγγελάτος. Σήμερα θα σας παρουσιάσω video conference στο web και πώς αυτό θα το κάνουμε αποδοτικά. Γιατί μέχρι στιγμής γίνεται μόνο με εφαρμογές που πρέπει να εγκαταστήσεις και αυτή η υπηρεσία τώρα στο web δεν υπάρχει. Λοιπόν, θα μιλήσω εκτός από αυτά για κάποια δικτυακά θέματα, ποια προβλήματα υπάρχουν και κάποιες λύσεις που υπάρχουν για να τα αντιμετωπίσουμε. Και τέλος θα παρουσιάσω το πρωτόκολλο της Adobe που χρησιμοποιεί έναν αποδοτικό τρόπο για να μεταφέρει το βίντεο με την τεχνολογία που θα πούμε στα δικτυακά. Λοιπόν, το video conference προσφέρει εκτός των άλλων πολύ άμεση επικοινωνία και θα είναι πολύ χρήσιμο σε site κοινωνικής δικτύωσης να υπάρχει αυτή η δυνατότητα εκτός από το chat. Και εκτός από αυτό είναι και ξεκούραστο. Λοιπόν. Αυτή τη στιγμή, όποιος θέλει να κάνει video chat με κάποιο φίλο του πρέπει να εγκαταστήσει MSN, Skype κλπ. Αυτό δεν είναι πάντα εφικτό να γίνει από οποιοδήποτε υπολογιστή. Π.χ. άμα πας κάπου που έχει Linux, ξέρω εγώ, θα δυσκολευτείς αρκετά να μπεις στο account στο MSN και να κάνεις κλήση. Λοιπόν, στο ίντερνετ αυτά τα προβλήματα δεν υπάρχουν. Το ίντερνετ είναι κοινή πλατφόρμα για όλα τα λειτουργικά. Με οποιοδήποτε υπολογιστή καθίσουμε θα μπορέσει κάποιος να κάνει κλήση στους φίλους του και από όλα τα λειτουργικά. Τώρα, ποια είναι η δυσκολία? Ενώ έχουμε καλούς αλγόριθμους για τα βίντεο και οι περισσότεροι υπολογιστές το συμπιέζουν μια χαρά, το πρόβλημα είναι δικτυακό, δηλαδή πώς θα μεταφέρουμε το βίντεο από τον έναν client στον άλλον. Τώρα θα πούμε λίγη θεωρία για τα δίκτυα. Κάθε υπολογιστής που συνδέομαστε στο ίντερνετ χρειάζεται να πάρει μια μοναδική διεύθυνση και με αυτή χρειάζεται οποιοδήποτε άλλος να ξέρει για να του στείλει κάποια δεδομένα. Τώρα, για να το επιτύχουμε αυτό, χρησιμοποιούμε διάφορα πρωτόκολλα. Το κυριότερο είναι το Internet Protocol. Σε αυτό υπάρχουν πολλά πράγματα, αλλά τα κυριότερα είναι η διεύθυνση αποστολέα και παραλήπτη, που είναι του υπολογιστή που είναι συνδεδεμένο στο ίντερνετ, και τα δεδομένα. Και μέσα στα δεδομένα αυτά έχουμε άλλου τύπου πακέτα, τα οποία είναι αυτά τα δύο κυρίως, το TCP και το UDP. Στη βίντεο κλήση προτιμούμε το UDP, επειδή δεν έχει έλεγχο αν τα δεδομένα έχουν φτάσει σωστά, αλλά αυτό δεν μας ενοχλεί καθόλου στη βίντεο κλήση, διότι στο TCP, άμα έρθει κάποιο πακέτο λάθος, θα πρέπει να αποθηκεύσει όλο το βίντεο που του έρχεται μέχρι να του έρθει το σωστό πακέτο να το βάλει στη σειρά και μετά θα συνεχίσει. Οπότε είναι κάπως έτσι. Εδώ είναι το IP πακέτο, τα δεδομένα του στην ουσία είναι αυτά τα πακέτα, ή UDP ή TCP ανάλογα, και τα δεδομένα του TCP είναι τα πραγματικά δεδομένα που θέλουμε να στείλουμε. Οπότε στο ίντερνετ έχουμε υπολογιστές που είναι συνδεδεμένοι, οπότε άμα θέλει αυτός να στείλει ένα πακέτο εδώ πέρα με βίντεο, θα μπορούσε απλά να γράψει ένα πακέτο με τη διεύθυνση αποστολή αυτού του υπολογιστή και να το στείλει με το βίντεο που ήθελε και να κάνει τη βίντεο κλήση. Όμως αυτό δεν συμβαίνει. Στην πραγματικότητα, το κάθε ένα από αυτά εδώ πέρα, οι υπολογιστές, είναι κάπως έτσι. Έχουν ένα router, ένα firewall, κάποια switches και μετά συνδέονται οι υπολογιστές στο δίκτυο, που σημαίνει, άμα στείλει ένα πακέτο με βίντεο κατευθείαν στο router του, δεν θα φτάσει ποτέ στον υπολογιστή του. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι δεν φτάνουν οι διευθύνσεις που προσφέρει το IP version 4, και χρειάζονται κάποιες τεχνικές για να μπορέσουμε να συνδεθούμε όλοι στο ίντερνετ και ομάδες υπολογιστών έχουν μια κοινή διεύθυνση πίσω από την οποία βγαίνουν στο ίντερνετ. Για να το παρακάμψει αυτό το πρόβλημα χρησιμοποιούνται Network Address Translators, οι οποίοι κάνουν το εξής: όταν έχεις ένα δίκτυο εσωτερικό, ας πούμε LAN, και ένα router που είναι συνδεδεμένο εξωτερικά στο ίντερνετ, τότε αλλάζει τη διεύθυνση αποστολέα από το τοπικό δίκτυο
προς το εξωτερικό δίκτυο και αντίστοιχα τα πακέτα που έρχονται προς έναν υπολογιστή αλλάζει την διεύθυνση από την οποία έρχονται για να τα πάει στο σωστό υπολογιστή. Το Network Address Translator είναι αυτή εδώ η συσκευή, η οποία είναι, ας πούμε, εδώ πέρα είναι το router. Εδώ πέρα είναι κάποιος πίσω από το δίκτυο, στο τοπικό του δίκτυο. Και αυτοί είναι κάποιοι servers που είναι συνδεδεμένοι στο Ιντερνετ. Τώρα γίνεται το εξής. Έστω ότι θέλω, ας πούμε, να στείλω κάποιο πακέτο στο Google πάνω, τότε όταν στείλω αυτό το πακέτο, το NAT αλλάζει τη διεύθυνσή μου στην εξωτερική διεύθυνση και τα στέλνει στην Google. Οπότε η Google μετά ξέρει να απαντήσει εδώ πέρα. Και το NAT έχει δημιουργήσει έναν κανόνα έτσι ώστε η απάντηση που θα μου στείλει η Google να μου τη στείλει πάλι πίσω. Αν όμως ένα άλλο server, ας πούμε Yahoo, θέλει να μου στείλει εμένα ένα πακέτο και το στείλει στην ίδια πόρτα που έχω στείλει εγώ στη Google, τότε το Network Address Translator δεν θα μου στείλει καθόλου το πακέτο. Γιατί δεν έχω στείλει πριν εγώ πακέτο στη Yahoo. Η πολιτική αυτή είναι συνηθισμένη, δηλαδή συνήθως είναι απαντητικά τα πακέτα. Αυτό είναι εντάξει σε περιπτώσεις που θέλουμε, ας πούμε, να ανοίξουμε το google.com, γιατί είναι συνδεδεμένο κατευθείαν στο ίντερνετ αυτό. Αλλά όταν δύο χρήστες που είναι και οι δύο πίσω από μια τέτοια τεχνολογία, δεν μπορεί κανείς να ξεκινήσει τη σύνδεση. Οπότε πρέπει κάποιος να το παρακάμψουμε αυτό. Λοιπόν, υπάρχουν δύο βασικοί μέθοδοι για να το παρακάμψουμε. Ο πρώτος είναι η χρήση ενός relay server, ο οποίος είναι στην ουσία σαν καθρέφτης, συνδέονται και οι δύο εκεί και ό,τι πακέτα στέλνω στον server τα μεταφέρει πάλι πίσω στον άλλον. Και το άλλο είναι μια χρήση μιας μεθόδου μαγικής, ξέρω εγώ, που να παρακάμψει το NAT. Η μέθοδος του relay server χρειάζεται ένα λογισμικό στον server το οποίο θα δέχεται συνδέσεις και θα ξέρει από ποιον προέρχονται τα πακέτα και σε ποιον πρέπει να τα πάει. Το βασικό του πλεονέκτημα είναι ότι δεν θα αποτύχει ποτέ αυτό, δηλαδή είναι σαν ένα κοινό server και πάντα θα δουλεύει αυτό το πράγμα. Τα μειονεκτήματα είναι ότι χρειάζεται αυτός που έχει τον server να πληρώνει αρκετά λεφτά το μήνα για bandwidth, το οποίο είναι ακριβό. Δεν είναι scalable. Όσο αυξάνονται οι χρήστες, τόσο θα χρειάζονται καινούργιοι servers που θα πρέπει να κάνουν αυτή τη δουλειά. Και επίσης εισάγει και μια έξτρα καθυστέρηση στην επικοινωνία, γιατί είναι ενδιάμεσος σταθμός. Ένας πρόχειρος υπολογισμός σε περίπτωση που κάνουμε βίντεο κλήση. Ας πούμε, ένα βίντεο μέτρης ποιότητας είναι 20 KB το δευτερόλεπτο, μαζί με τον ήχο 5 KB. Αν υποθέσουμε ότι κάθε μέρα γίνονται 50 κλήσεις από 1/4 η καθεμία, συνολικά, άμα τα υπολογίσετε, βγαίνει ότι πρέπει να πληρώνει η server 112 GB bandwidth το μήνα μόνο για αυτό το πράγμα. Και το σύνθεση είναι να είναι αρκετά περισσότερα λεπτά βίντεο κλήσεις. Τώρα, η μέθοδος που χρειαζόμαστε για να το επιτύχουμε αυτό ονομάζεται UDP hole punching. Αυτό έχει γίνει κάποια εργασία το 2005 από κάποιον στο MIT και σύμφωνα με αυτόν δουλεύει στο 82% των Network Address Translators και σε αντίθεση με κάποιες άλλες μεθόδους που μπορείς να παρακάμψεις στο NAT είναι αρκετά απλή και αξιόπιστη. Για να το χρησιμοποιήσουμε αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε μέσα από το browser και το API που μας προσφέρει JavaScript, διότι δεν έχουμε sockets. Χρειαζόμαστε κάποιο τρίτου είδους runtime environment, όπως Flash Java, έτσι ώστε να μπορέσουμε να γράψουμε χαμηλό επίπεδο δικτυακά ή εμείς ή κάποια βιβλιοθήκη. Αλλά είναι πολύ φθηνό από άποψη αρχιτεκτονική στο server, δεν χρειάζεται να πληρώνουμε bandwidth. Επίσης, επειδή η επικοινωνία γίνεται απευθείας από τον ένα υπολογιστή στον άλλον, η καθυστέρηση θα είναι η ελάχιστη δυνατή και επίσης είναι εξαιρετικά scalable, επειδή όσο περισσότεροι χρήστες και όσο πιο πολλοί έρχονται, δεν χρειάζεται να αυξάνουμε γραμμικά το μέγεθος του server. Το μειονέκτημα είναι ότι σε κάποιους συνδυασμούς αυτό δεν δουλεύει, αλλά εντάξει, αυτή είναι περίπου 82 με 90%, όπως θα δούμε και μετά, στην οποία περίπτωση μπορούμε να κάνουμε fallback στην άλλη μέθοδο με τον server που είναι σαν καθρέφτης. Το UDP hole punching χρησιμοποιεί έναν τρίτο server, εκτός από τους δύο clients που θέλουν να συνδεθούν,
ο οποίος υποβοηθάει τη σύνδεση μεταξύ των δύο. Τα δεδομένα όμως δεν περνάνε μέσα από το σερβερ, είναι μόνο για να δώσει κάποιες πληροφορίες στον καθένα που θα τον βοηθήσουν να συνδεθεί με τον άλλον. Τώρα, αυτό είναι ένα παράδειγμα. Υποθέτουμε ότι έχουμε δύο χρήστες, τον Bob και την Alice.